Γεια σας. Ονομάζομαι Χρήστος Παπαδημητρίου. Είμαι ο διευθυντής της εταιρείας Παπαδημητρίου ΧΚΑΒΕΤ και σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς ένα τοπικό παραδοσιακό αγροτικό προϊόν μπορεί να φύγει από την Καλαμάτα και κάτω από τις κατάλληλες προϋποθέσεις να φτάσει σχεδόν μέχρι και την άκρη του κόσμου. Ας πάρουμε την ιστορία μας λίγο από την αρχή. Το 1939 ο παππούς μου ο Χρήστος φεύγει από την Πάτρα, έρχεται στην Καλαμάτα και ιδρύει την εταιρεία μας. Φτιάχνει το πρώτο του στάφιδο εργοστάσιο και ασχολείται με την εξαγωγή της μαύρης σταφίδας, της κορινθιακής σταφίδας. Η εξαγωγή τότε γινόταν χύμα σε μεγάλα ξύλινα κυβότια και γινόταν από το λιμάνι της Καλαμάτας. Όχι από τον Πειραιά που γίνεται τώρα και δεν ξέρω και γιατί. Η Ελλάδα τότε ήταν ο βασικός αξιόπιστος προμηθευτής της Αγγλίας για σταφίδα, και μαύρη και ξανθιά. Η Αγγλία εξακολουθεί μέχρι και σήμερα να είναι ο μεγαλύτερος αγοραστής σταφίδας στον κόσμο. Ως Ελλάδα τότε είχαμε εξαιρετική ποιότητα σταφίδας και σήμερα έχουμε και είχαμε και πολύ ανταγωνιστικές τιμές. Τώρα όμως οι τιμές μας δεν θεωρούνται ανταγωνιστικές. Στην πρώτη φωτογραφία βλέπουμε τον παππού, τη γιαγιά και τον άγριο φύλακα του εργοστασίου. Στη δεύτερη φωτογραφία είναι η πρώτη φωτογραφία ουσιαστικά από το εργοστάσιο, είναι το 1955, η πρώτη φωτογραφία που έχουμε, είναι από τη γραμμή παραγωγής. Και στην τρίτη φωτογραφία είναι μια λίγο μετέπειτα φωτογραφία από το πρώτο μας εργοστάσιο. 30 χρόνια περίπου μετά, ο πατέρας μου, ο Κώστας Παπαδημητρίου, τελειώνει τις σπουδές του στη Γαλλία, εινολογία, και γυρίζει στην Καλαμάτα, όπου μαζί με τον παππού αποφασίζουν να εξυγχρονίσουν το εργοστάσιο με στόχο να κυνηγήσουν πιο δύσκολους πελάτες, πιο απαιτητικούς και πιο μεγάλους. Εδώ έχουμε και την πρώτη καινοτομία. Το σακουλάκι που βλέπουμε στη φωτογραφία είναι η πρώτη φορά που παρασκευάζεται στην Ελλάδα. Μέχρι τότε, η συσκευασία αυτή γινόταν αποκλειστικά στην Αγγλία. Όπως είδαμε, η σταφίδα έφευγε χύμα και κάποιος Άγγλος εκεί κατασκευαστής την έβαζε σε σακουλάκι. Ο πατέρας μου ήταν ο πρώτος που έφτιαξε αυτή τη συσκευασία στην Ελλάδα. Πάμε να δούμε τώρα τη μεγάλη κατρακύλα. Από το 1960 μέχρι και σήμερα. Με μπλε είναι οι εισοδιές σταφίδας στην Ελλάδα. Από το μεγάλο παίχτη που ήμασταν, περίπου 170.000 τόνους παραγωγή το 1960, έχουμε εξαφανιστεί σχεδόν στους 20.000 τόνους και χρόνο με το χρόνο μειώνεται κι άλλο. Η Τουρκία τώρα με το κόκκινο, από έναν περιφερειακό παίχτη το 1960 με περίπου 50.000 τόνους, έχει φτάσει να είναι ο κυρίαρχος παίχτης της παγκόσμιας αγοράς, με εισοδιές που ξεπερνάνε τους 250.000 τόνους, στην ουσία ό,τι χάσαμε εμείς το πήρε η Τουρκία δηλαδή, και χρόνο με το χρόνο μεγαλώνει. Τι σημαίνουν τώρα αυτά τα νούμερα και στην πραγματική ζωή. 20 επιχειρήσεις το 1960 στην Καλαμάτα που ασχολούνται με τη σταφίδα, την εξαγωγή σταφίδας. Μόνο μία επιχείρηση τώρα. Εμείς. Και θα δούμε τι κόλπο κάναμε σε λίγο και καταφέραμε να μείνουμε μία και όχι να είμαστε και εμείς να γίνει 0 αυτός ο αριθμός. Γιατί συνέβη αυτό. Η σταφίδα είναι ένα commodity. Commodity ονομάζονται προϊόντα όπως το σιτάρι, η ζάχαρη, το ρύζι, το ελαιόλαδο και άλλα. Είναι προϊόντα που παράγονται σε πολλά μέρη στον κόσμο, σε μεγάλες ποσότητες και η τιμή τους εξαρτάται από το πόσο μεγάλη είναι η εισοδιά κάθε χρονιά. Τον αγοραστή αυτών των προϊόντων δεν τον ενδιαφέρει πού ακριβώς παράγεται, ούτε ποιος είναι αυτός που το παράγει. Αυτό που ψάχνει ο αγοραστής είναι να υπάρχει μια καλή ποιότητα, μέτρια ποιότητα θα λέγαμε. Και θα ψάξει να βρει τον φθηνότερο. Από εκεί θα αγοράσει. Συνεπώς, η Τουρκία, όπως είδαμε, το Ιράν και τελευταία η Κίνα που έχει φυτέψει σταφίδες, παράγουν σταφίδα πάρα πολύ φθηνότερη από την ελληνική, αποδεκτής γενικά ποιότητας για τον αγοραστή, σε σχέση με τις τιμές της ελληνικές, και παρότι η ελληνική σταφίδα μπορεί να είναι πιο νόστιμη, η Ελλάδα τελικά βγήκε από την αγορά. Τι κάναμε εμείς, η επόμενη καινοτομία μας. Και στις δύο φωτογραφίες πρακτικά βλέπουμε μαύρη σταφίδα. Απλά στη δεύτερη φωτογραφία, στο βαλσαμικό ξύδι, η μαύρη σταφίδα αυτή είναι μεταποιημένη. Προσθέσαμε στο προϊόν μας τεχνογνωσία. Το βαλσαμικό ξύδι είναι ένα προϊόν προστιθέμενης αξίας. Ο πατέρας μου, εδώ πιάσανε τόπο οι σπουδές στην υλολογία, κατάφερε να δει την μαύρη σταφίδα ως την ιδανική πρώτη ύλη για ένα προϊόν που στα μέσα της δεκαετίας του 90 άρχισε να γίνεται πολύ γρήγορα της μόδας παγκοσμίως. Ήταν ένα μαύρο γλυκό ξύδι, το οποίο ονομάστηκε βαλσαμικό ξύδι. Πώς κατάλαβα ότι η μαύρη σταφίδα είναι η ιδανική πρώτη ύλη για το βαλσαμικό ξύδι? Όσοι την έχετε δοκιμάσει, φαντάζομαι περισσότεροι, ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ γλυκιά. Είναι πολύ πλούσια σε φυσικά ζάχαρα. Άρα, άμα την κάνεις ξύδι, δεν χρειάζεται να προσθέσεις κάποιο επιπλέον γλυκαντικό τεχνητό. Και εκ φύσεως είναι μαύρη.
Άρα μπορεί να πάρει το χρώμα τη και δεν χρειάζεται να το βάψει το ξύδι με καραμελόχρωμα ή κάποια άλλη τεχνητή χρωστική. Διαφοροποιούμε το βαλσαμικό μας ξύδι σε σχέση με τα ιταλικά. Είναι το μόνο βαλσαμικό ξύδι που γίνεται από 100% κορινθιακή σταφίδα. Επειδή γίνεται μόνο από σταφίδα, παίρνει όλα τα πλούσια αντιοξυδωτικά που έχει η σταφίδα. Άρα είναι και το μόνο βαλσαμικό ξύδι πάρα πολύ πλούσιο σε αντιοξυδωτικά. Δεν έχει κανένα πρόσθετο. Δεν έχει συντηρητικά, δεν έχει γλυκαντικά, δεν έχει καραμελόχρωμα, τίποτα. Μόνο σταφίδα. Και επειδή το 1998 που το παρουσίασε ο πατέρας μου στην αγορά δεν υπήρχε άλλο βαλσαμικό ξύδι ελληνικό, ήταν το μόνο βαλσαμικό ξύδι που παράχθηκε στην Ελλάδα. Τώρα το 2004 έρχεται και η δικιά μου συμμετοχή στην εταιρεία, τελειώνοντας τις σπουδές μου στον Πειραιά. Έρχομαι και ασχολούμαι κυρίως με το marketing. Στην ουσία προσπαθούμε να δώσουμε κάποια άειλα χαρακτηριστικά στο προϊόν, τα οποία θα προσδώσουν αξία στο προϊόν, χωρίς όμως να επιβαρύνουν το κόστος παραγωγής. Τι θέλω να πω. Ένας απλός τρόπος είναι να βελτιώσουμε τη συσκευασία. Στην πρώτη φωτογραφία βλέπουμε πώς ήταν η πρώτη μας συσκευασία. Τώρα η άλλη φωτογραφία είναι πώς είναι το βαλσαμικό μας ξύδι σήμερα. Θέλουμε να το κάνουμε δηλαδή για τον καταναλωτή πιο ελκυστικό. Ανάμεσα σε εμάς, στην εταιρεία, στο προϊόν και στον καταναλωτή πρέπει να χτιστεί μια σχέση εμπιστοσύνης. Ένας τρόπος που λειτουργεί για να το πετύχεις αυτό, αρκεί να έχεις βέβαια και ένα καλό προϊόν, είναι να συμμετέχεις σε διεθνείς διαγωνισμούς μεγάλων εκθέσεων τροφίμων και ποτών, όπως είναι η ΣΙΑΛ στο Παρίσι. Είναι η μεγαλύτερη έκθεση τροφίμων και ποτών, γίνεται κάθε 2 χρόνια. Και εκεί βραβευτήκαμε 2 φορές τα τελευταία 8 χρόνια για τα προϊόντα μας. Βέβαια, υπάρχουν και αντίστοιχοι διαγωνισμοί από έγκριτα περιοδικά γαστρονομίας στην Ελλάδα, όπως ο Γαστρονόμος της Καθημερινής και το Γκουρμέ της Ελευθεροτυπίας, που μας έχουν βραβεύσει και τα 2 για την ποιότητα των προϊόντων μας. Αν θες να πουλήσεις το προϊόν σου, πρέπει να κάνεις και διαφήμιση. Είναι κάτι το απαραίτητο. Δεν χρειάζονται όμως υπερβολές. Στη δικιά μας περίπτωση, ας πούμε, δεν χρειάζεται να κάνουμε δυναμική διαφήμιση στην τηλεόραση. Θα ήταν πεταμένα λεφτά. Χρειάζεται να διαλέξεις το μέσο το οποίο στοχεύει στον καταναλωτή που σε ενδιαφέρει. Υπάρχουν δηλαδή εναλλακτικοί τρόποι διαφήμισης, οι οποίοι δεν κοστίζουν ακριβά και είναι στοχευμένοι εκεί που πρέπει. Παράδειγμα, στην πρώτη φωτογραφία βλέπουμε το μετρό της Αθήνας. Στην ουσία είναι μια καμπάνια που παίρνεις ολόκληρο το τρένο, το ντύνεις με τα χρώματα της εταιρείας, βάζεις τις αφίσες που θες να περάσεις και περνάς τα νοήματα που θες στον καταναλωτή. Είναι πάρα πολύ έντονο, δυνατό μέσο, γιατί είσαι μόνος σου, δεν υπάρχουν άλλοι ανταγωνιστές μέσα στο τρένο και περνάς ακριβώς τα νοήματα που θες. Και δεν κοστίζει ακριβά, παρότι φαίνεται ακριβό. Η δεύτερη περίπτωση είναι οι διαφημίσεις σε περιοδικά γαστρονομίας, όπου πας απευθείας στο κοινό που σε ενδιαφέρει, και βέβαια το ίντερνετ, το οποίο χρόνο με το χρόνο μεγαλώνει. Όλοι ξέρουμε πόσο δυνατό μέσο είναι, αλλά εξακολουθεί να είναι πολύ πιο φθηνό σε σχέση με τα παραδοσιακά μέσα, όπως είναι διαφήμιση, όπως είναι η τηλεόραση. Θα μου πείτε, εντάξει, για τις εξαγωγές ήρθες να μας μιλήσεις, γιατί μας λες τι κάνετε στην Ελλάδα. Ας φανταστούμε τώρα ότι είμαστε σε μια συνάντηση με έναν Φιλανδό ή έναν Αυστραλό αγοραστή σούπερ μάρκετ και προσπαθούμε να τον πείσουμε γιατί να πάρει το δικό μας βαλσαμικό ξύδι σε σχέση με του Ιταλού ή κάποιο άλλο. Το πρώτο πράγμα που θα σε ρωτήσει είναι, έχεις πουλήσει πουθενά αλλού, έχεις ένα επιτυχισμένο business story να μου παρουσιάσεις, γιατί να προτιμήσω να βάλω ένα στο ράφι μου. Γι' αυτό χρειάζονται πωλήσεις στην Ελλάδα. Όταν έχεις να πεις ότι ναι, υπάρχει ένα κοινό το οποίο προτιμά το προϊόν μου, γιατί έχει αυτά και αυτά τα χαρακτηριστικά, ο άλλος θα θελήσει να το δοκιμάσει. Σε σχέση με κάποιο το οποίο δεν έχει ιδέα για το αν θα πετύχει το προϊόν ή όχι. Επίσης, οι πωλήσεις στην Ελλάδα είναι ένα πολύ βασικό σχολείο για τις εξαγωγές. Είμαστε σε μια παγκοσμιοποιημένη αγορά, όπου τα σούπερ μάρκετ, οι κανόνες λειτουργίας τους είναι πάνω κάτω παντού οι ίδιοι. Άρα, ξεκινώντας από την Ελλάδα, μαθαίνεις τους κανόνες του παιχνιδιού και τι πρέπει να κάνεις. Επίσης, αυτή τη στιγμή είμαστε όλοι πολύ τυχεροί, γιατί υπάρχει αυτό το κίνημα υπέρ των ελληνικών προϊόντων. Άρα, οι καταναλωτές θα δουν τις φιλότιμες προσπάθειες, είτε μικρές είτε μεγάλες, με ένα πολύ καλό μάτι. Και κάποια μικρά λάθη μπορεί να τα συγχωρέσουν στην αρχή. Αλλά μιλάμε μόνο για φιλότιμες προσπάθειες. Στη δική μας περίπτωση, υπήρχε και ένα επιπλέον στοιχείο. Ήμασταν αρκετά τυχεροί να είμαστε παρόντες στη γέννηση της κατηγορίας του βαλσαμικού ξυδιού στην Ελλάδα. Όταν το παρήγαγε ο πατέρας μου, δεν υπήρχε άλλο βαλσαμικό ξύδι. Άρα ήμασταν εκεί και από εκεί και πέρα κρατήσαμε μια καλή ποιότητα και με συνεχείς προσπάθειες προώθησης καταφέραμε να γίνουμε το νούμερο 1 βαλσαμικό ξύδι στην Ελλάδα. Πάμε τώρα στις εξαγωγές. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις
είναι να δίνεις την εντύπωση στον αγοραστή ότι ξέρεις το προϊόν σου, να του γεννήσεις εμπιστοσύνη και να δείξεις και σοβαρότητα. Για να το πετύχεις αυτό, πρέπει να δείχνεις ότι είσαι εξειδικευμένος σε αυτό το προϊόν. Όχι κάνω απ' όλα. Θες μια πλήρη γκάμα. Αυτό δείχνει ότι ασχολείσαι σοβαρά. Εδώ βλέπουμε βαλσαμικό ξύδι με σπρέι, λευκό βαλσαμικό, με μέλι, από σίκο, μια σειρά από κρέμες βαλσαμικού με γεύσεις και φρούτα, που τώρα τελευταία είναι πολύ της μόδας. Παλιότερα είχαμε την ταμπέλα στο μαγαζί μας. Τώρα δεν έχουμε ταμπέλα, έχουμε την εταιρική ιστοσελίδα. Αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, υπάρχει πιθανότητα κάποιος αγοραστής από τον Καναδά ή την Ιαπωνία να θέλει να βάλει κάποιο καινούργιο βαλσαμικό ξύδι στο μαγαζί του και να έχει μπει στην ιστοσελίδα μας ψάχνοντας στο Google. Εγώ όμως δεν είμαι εκεί τώρα για να τον πείσω γιατί να προτιμήσει το δικό μας βαλσαμικό. Αυτή τη δουλειά για μένα πρέπει να την κάνει η ιστοσελίδα μου. Άρα πρέπει να έχει όλα τα στοιχεία που θα χρειαστεί εκείνη τη στιγμή ο αγοραστής για να τον πείσει. Είναι λοιπόν ένα βασικό και καθημερινό εργαλείο για τις εξαγωγές. Είμαστε μια μικρομεσαία εταιρεία τροφίμων. Δεν είμαστε πολυεθνικοί, άρα έχουμε περιορισμένες δυνάμεις. Αυτές οι περιορισμένες δυνάμεις για να αποδώσουν πρέπει να τις συγκεντρώσουμε. Δεν μπορούμε να πάμε σε όλες τις χώρες να πούμε ότι αύριο θα κατακτήσω τον κόσμο. Για μας, συνήθως η επιλογή σε ποια χώρα θα εξάγουμε βασίζεται στο βιωτικό επίπεδο της χώρας, πρέπει να είναι υψηλό και πρέπει να έχει και παρόμοιες γευστικές συνήθειες με την Ευρώπη. Να μην είναι η πρώτη φορά που ακούνε τη λέξη βαλσαμικό ξύδι. Ένα καλό tip, ένα εύκολο κόλπο, το οποίο χρησιμοποιούμε πολύ, είναι ότι ξεκινάμε με μια έρευνα στο ίντερνετ. Τα περισσότερα σούπερ μάρκετ έχουν πωλήσεις online. Μπαίνοντας απλά στο site του σούπερ μάρκετ, βλέπεις, υπάρχει βαλσαμικό ξύδι στο κατάστημα αυτό, στην τάδε χώρα. Αν ναι, ποιοι είναι οι ανταγωνιστές, σε ποιες τιμές βγαίνει, έχει διαφορά στη συσκευασία του σε σχέση με το δικό σου, υπάρχει κάτι άλλο το οποίο προτιμάνε. Άρα, βλέπεις αν αξίζει τον κόπο και πας και προετοιμασμένος. Ξέρεις τι πρέπει να πεις, ποια κενά υπάρχουν στην αγορά, τι να προτείνεις. Οι εξαγωγές μας είναι σε 28 χώρες μέχρι σήμερα. Παρ' όλα αυτά, το 70% των πωλήσεων γίνεται στις παρακάτω 5, Αγγλία, Αυστραλία, Σουηδία, Φινλανδία και Τσεχία. Όση προσπάθεια κάνουμε για να πουλήσουμε το προϊόν μας στην Ελλάδα, διπλή, τριπλή και πολλαπλή χρειάζεται για να καταφέρεις να πείσεις ένα ξένο να αγοράσει το προϊόν σου. Αρκεί να σκεφτούμε πώς εμείς αυτή τη στιγμή σκεφτόμαστε τα εισαγόμενα, που είμαστε αρνητικά πλέον προδιατεθειμένοι απέναντί τους. Τα βήματα που κάνουμε εμείς σαν εταιρεία για να μπούμε σε μια αγορά, χωρίς να σημαίνει ότι αυτά είναι και τα σωστά, αλλά τουλάχιστον σε εμάς λειτουργεί, είναι ότι πρώτον συμμετέχουμε στην τοπική έκθεση τροφίμων και ποτών, για να έρθουμε να αντιληφθούμε λίγο το πώς λειτουργεί η αγορά και να συναντήσουμε τους αγοραστές και τους καταναλωτές. Αν καταφέρουμε να μπούμε τώρα σε κάποια αλυσίδα ή κάποια καταστήματα, θα κάνουμε οπωσδήποτε γευστικές δοκιμές. Πρέπει να δώσει την ευκαιρία στον καταναλωτή να σε δοκιμάσει δωρεάν. Αν του αρέσει το προϊόν, μετά θα πάει να σε αγοράσει. Και βέβαια διαφήμιση σε τοπικά περιοδικά γαστρονομίας ή site με μαγειρική στο ίντερνετ. Αν δεν κάνεις κάτι διαφορετικό όταν είσαι μια μικρομεσαία εταιρεία, τα μεγάλα παιδιά, οι πολυεθνικές, θα σε σβήσουν. Δεν έχεις ελπίδα. Υπάρχουν κατηγορίες προϊόντων όμως, όπως το βαλσαμικό ξύδι, όπου δεν κυριαρχούν παγκοσμίως οι πολυεθνικές. Ο μεγαλύτερος παίχτης στο βαλσαμικό ξύδι είναι πάλι μια οικογενειακή εταιρεία από την Ιταλία. Εκεί έχεις περισσότερο περιθώριο να χτίσεις τη θέση σου στην αγορά. Αλλά ας μην κολλάμε με το σούπερ μάρκετ ή τέτοιου είδους μαγαζιά. Υπάρχουν και άλλα κανάλια πώλησης που με ειδικές συσκευασίες μπορούν να σου δώσουν περιθώρια ανάπτυξης. Τέτοια είναι οι αεροπορικές εταιρείες, τα ξενοδοχεία, τα κουρασγερόπλια, όπου φτιάξαμε τις μινιατούρες, τις ατομικές συσκευασίες για να προσεγγίσουμε αυτό το χώρο. Θα μου πείτε γιατί να μπω τελικά σε όλη αυτή την ιστορία. Δύσκολα ακούγεται, αξίζει τον κόπο. Το βαλσαμικό ξύδι, όπως βλέπουμε, έχει μια τεράστια αγορά παγκοσμίως, η οποία χρόνο με το χρόνο μεγαλώνει κιόλας. Αντιθέτως, η αγορά της σταφίδας, όπως είδαμε, μικραίνει. Επίσης, το τι τιμή θα αποφασίσουμε να πουλήσουμε το βαλσαμικό ξύδι είναι μια απόφαση δικιά μας. Δεν αποφασίζεται από την παγκόσμια αγορά, όπως γίνεται στη σταφίδα ή στο ελαιόλαδο, το τι τιμή θα μου δώσει ο Ιταλός, αν θα έρθει ο Ιταλός κτλ. Κάτι άλλο. Όσο πιο δύσκολο, πιο εξειδικευμένο είναι αυτό που παράγεις, τόσο λιγότεροι θα προσπαθήσουν να σε αντιγράψουν, γιατί είναι δύσκολο. Άρα, όσους λιγότερους ανταγωνιστές έχεις, προφανώς τόσο το καλύτερο. Επίσης, με ένα προϊόν προστιθέμενης αξίας, μπορείς να κυνηγήσεις τις εξαγωγές. Εμάς αυτή τη στιγμή αυτό είναι που μας σώζει.
Ενώ οι πωλήσεις μας στην Ελλάδα, όπως και των περισσότερων, χρόνο με το χρόνο μικραίνουν λόγω της ύφεσης, μπορούμε και καλύπτουμε αυτό το κοινό χάρη στις εξαγωγές. Και τελικά εξακολουθούμε να είμαστε στη θετική πορεία. Πάμε τώρα και σε κάτι λίγο πιο συναισθηματικό. Το να μπει σε ένα μαγαζί στο εξωτερικό, σε ένα σούπερ μάρκετ, ας πούμε, στη Νέα Ζηλανδία, και να δεις ένα καταναλωτή, ένα Νέο Ζηλανδό, στο διάδρομο, ο οποίος χαζεύει ταξίδια και αποφασίζει να διαλέξει το δικό σου προϊόν ανάμεσα σε τόσα άλλα, χωρίς να έχει ιδέα για το ποιος είσαι ή το ποιο είναι η εταιρεία σου, σίγουρα σε γεμίζει χαρά, μέχρι και εθνική υπερηφάνεια νιώθεις όταν το βλέπεις αυτό. Και τέλος, γιατί είναι ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Σας ευχαριστώ πολύ.